Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is basic verbs. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Ρωτάω. Ρωτάω. Ρωτάω τον δάσκαλο. Ρωτάω τον δάσκαλο. Αν δεν είσαι σίγουρος, ρώτα τον δάσκαλο. Αν δεν είσαι σίγουρος, ρώτα τον δάσκαλο. Αν δεν είσαι σίγουρος, ρώτα τον δάσκαλο. Τότε πρέπει να ρωτήσω εσένα γιατί ξέρεις πολλά. Let's review. Say, ask. Ρωτάω. Ρωτάω. Say, ask the teacher. Ρωτάω τον δάσκαλο. Ρωτάω τον δάσκαλο. Say, if you're not sure, ask the teacher. Αν δεν είσαι σίγουρος, ρώτα τον δάσκαλο. Αν δεν είσαι σίγουρος, ρώτα τον δάσκαλο. Καλό. Καλό. Κάλεσέ με. Κάλεσέ με. Παρακαλώ, κάλεσέ με αύριο. Παρακαλώ, κάλεσέ με αύριο. Μπορούμε να το συζητήσουμε αργότερα. Παρακαλώ, κάλεσέ με αύριο. Βεβαίως, θα σε καλέσω. Let's review. Say, call. Καλό. Καλό. Say, call me. Κάλεσέ με. Κάλεσέ με. Say, please call me tomorrow. Παρακαλώ, κάλεσέ με αύριο. Παρακαλώ, κάλεσέ με αύριο. Μελετώ. Μελετώ. Μελετώ ελληνικά. Μελετώ ελληνικά. Μελετώ ελληνικά κάθε μέρα. Μελετώ ελληνικά κάθε μέρα. Μελετώ ελληνικά κάθε μέρα για να γίνω καλύτερη δασκάλα. Αλήθεια, εγώ μελετώ πώς να οργανώνω τη ζωή μου καλύτερα. Let's review. Say, study. Μελετώ. Μελετώ. Say, study Greek. Μελετώ ελληνικά. Μελετώ ελληνικά. Say, I study Greek every day. Μελετώ ελληνικά κάθε μέρα. Μελετώ ελληνικά κάθε μέρα. Τρώω. Τρώω. Τρώω πρωινό. Τρώω πρωινό. Η οικογένειά μου τρώει πρωινό. Η οικογένειά μου τρώει πρωινό. Τι κάνει συνήθως η οικογένειά σου τα πρωινά? Η οικογένειά μου τρώει πρωινό, αλλά εγώ δεν προλαβαίνω να φάω. Let's review. Say, eat. Τρώω. Τρώω. Say, eat breakfast. Τρώω πρωινό. Τρώω πρωινό. Say, my family eats breakfast. Η οικογένειά μου τρώει πρωινό. Η οικογένειά μου τρώει πρωινό. Έρχομαι. Έρχομαι.
Έρχομαι σήμερα. Έρχομαι σήμερα. Ο πελάτης μας έρχεται σήμερα. Ο πελάτης μας έρχεται σήμερα. Να ξέρεις, ο πελάτης μας έρχεται σήμερα. Οχ, πρέπει να ετοιμαστώ γρήγορα. Let's review. Say, come. Έρχομαι. Έρχομαι. Say, come today. Έρχομαι σήμερα. Έρχομαι σήμερα. Say, our client is coming today. Ο πελάτης μας έρχεται σήμερα. Ο πελάτης μας έρχεται σήμερα. Now let's see how well you remember these words. Ready? Ρωτάω. Call. Μελετώ. Eat. Έρχομαι. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons.